Η Ευρώπη στα όπλα, ακόμη και οι γυναίκες στα χακί. Εν μέσω ρωσικής επιθετικότητας και τραμπικού αναθεωρητισμού, η μια μετά την άλλη, χώρες στην επανεξοπλιζόμενη Ευρώπη αλλάζουν το πλαίσιο στράτευσης ακόμη και για τις γυναίκες, με φόντο αλληλένδετες γεωπολιτικές εντάσεις, από τον πόλεμο στην Ουκρανία και τον ρωσικό επεκτατισμό, μέχρι τη μεταπολεμική μεταστροφή των ΗΠΑ υπό τον Ντόναλντ Τραμπ, ως προς το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Αρχιτεκτονική Ασφαλείας, η Ευρώπη στροβιλίζεται στη δίνη του μιλιταρισμού. Δεν είναι μόνο η εκτόξευση των αμυντικών δαπανών και η νέα κούρσα εξοπλισμών. Ζητούμενο παραμένει η επαρκή στελέχωση αξιόμαχων στρατών, εν μέσω γύρανσης του πληθυσμού και απροθυμίας των νέων για στράτευση. Σε αυτό το φόντο, στο προσκήνιο όλο και περισσότερων ευρωπαϊκών χωρών επανέρχεται η συζήτηση περί υποχρεωτικής στρατιωτικής θητείας σε όσες δεν ισχύει ήδη. Ορισμένες εξ αυτών έχουν ανοίξει τη βεντάλια, συμπεριλαμβάνοντας σε αυτά τα σχέδια πλέον και τις γυναίκες. Το έχει πράξει πρώτη από το 2015 η Νορβηγία, χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, αλλά όχι της ΕΕ, στον απόϊχο της προσάρτησης της Χερσονήσου του Κριμαία στη Ρωσία. Ακολούθησε το 2017 η Σουηδία. Το ίδιο μονοπάτι επιλέγει τώρα η Δανία των περίπου 6 εκατομμυρίων κατοίκων. Γίνεται η δεύτερη χώρα της ΕΕ και τρίτη στην Ευρώπη που το πράττει, ενώ η πλήρης ρωσική εισβολή στην Ουκρανία διανύει πια τον τέταρτο χρόνο. Επισπεύδοντας μάλιστα κατά 2 χρόνια τον αρχικό προγραμματισμό της, η Κοπενχάγη ανακοίνωσε αυτή την εβδομάδα ότι οι πρώτες γυναίκες θα κληθούν για βασική στρατιωτική εκπαίδευση το 2026. Χαρακτηρίζοντας το μέτρο πλήρη ισότητα στην υποχρεωτική στρατιωτική θητεία, η κυβέρνηση της Δανίας γνωστοποίησε ότι ο σχετικός νόμος θα τεθεί σε εφαρμογή από την πρώτη ημέρα του Ιουλίου. Για την άμυνα απαιτείται όλη η μάχημη δύναμη που μπορούμε να κινητοποιήσουμε, τόνισε ο Δανός επιτελάρχης, στρατηγός Μίκελ Χίντγκαρντ. Πρέπει να στρατολογήσουμε από το σύνολο της κοινωνίας. Με τη στράτευση γυναικών ενισχύουμε την ικανότητά μας να προσελκύουμε τους πιο ταλαντούχους νέους, ανεξαρτήτως φύλου. Από πέρυσι εν τω μεταξύ αποφασίστηκε ότι η βασική στρατιωτική θητεία θα αυξηθεί, από 4 σε 11 μήνες, αρχής γενομένης από τον Αύγουστο του 2026. Η υποχρεωτική στρατιωτική θητεία στο κάδρο. Αν και θεωρούνταν θέμα του παρελθόντος, η στρατολόγηση επιστρέφει τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότερο στις ατζέντες πολιτικής της Ευρώπης, της ΕΕ και παγκοσμίως, κυρίως μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία το 2022, αναφέρει πρόσφατο ενημερωτικό δελτίο της Υπηρεσίας Έρευνας του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Καθώς η αμυντική πολιτική της ΕΕ σημειώνει σταθερή πρόοδο, με νέες πρωτοβουλίες προμηθειών και ενίσχυση της αμυντικής βιομηχανίας, εξελίσσεται παράλληλη συζήτηση σχετικά με τις ένοπλες δυνάμεις της ΕΕ στο πλαίσιο της κοινής πολιτικής ασφάλειας και άμυνας, ΚΠΑΑ, της ΕΕ, επισημαίνει. Οι αυξανόμενες απειλές για την ευρωπαϊκή ασφάλεια, οι φόβοι της διατλαντικής απεμπλοκής, η θέση της νέας κυβέρνησης των ΗΠΑ και τα πιθανά ειρηνευτικά σχέδια για την Ουκρανία, που περιλαμβάνουν την παρουσία ευρωπαϊκών στρατευμάτων, έχουν αυξήσει την ευαισθητοποίηση σχετικά με την ανάγκη προετοιμασίας των ενόπλων δυνάμεων των κρατών μελών για τα πιο ακραία στρατιωτικά ενδεχόμενα. Φέροντας μάλιστα ως παράδειγμα τη χώρα του, ο πρόεδρος της Λετονίας Έντγκαρς Ρινκέβιτς υποστήριξε ότι όλες οι ευρωπαϊκές χώρες θα πρέπει, οπωσδήποτε, να εφαρμόσουν την υποχρεωτική στράτευση, καθώς η γυραιά Ήπειρος είναι αρκετά αδύναμη στρατιωτικά. Πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι ο κόσμος έχει αλλάξει, τόνισε. Μια επίθεση εναντίον οποιοδήποτε μέλους του ΝΑΤΟ σημαίνει επίθεση εναντίον άλλων μελών του ΝΑΤΟ, Ευρωπαίων και μη, συμπλήρωσε. Και, εάν υπάρξει αδυναμία εκπλήρωσης του άρθρου 5, περί συλλογικής άμυνας, τότε νομίζω ότι όλοι πραγματικά καταλαβαίνουν ότι αυτό είναι το τέλος του ΝΑΤΟ. Καλώς ήρθατε στο Κοπνιό News.gr, το απόλυτο κανάλι ενημέρωσης για όλα τα θέματα που σε ενδιαφέρουν. Από τις τελευταίες ειδήσεις και πολιτικές εξελίξεις, μέχρι τεχνολογία, υγεία, αθλητικά, ψυχαγωγία και viral trends, εδώ θα βρεις ό,τι χρειάζεσαι για να είσαι πάντα μπροστά στις εξελίξεις. Αντικειμενική και αξιόπιστη ενημέρωση, αναλύσεις, απόψεις και ρεπορτάζ βίντεο με γρήγορη και κατανοητή παρουσίαση. Γίνε μέλος της κοινότητάς μας. Κάνε εγγραφή και πάτα το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα νέο βίντεο.